Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Ένα vlog, ενημέρωση. Λοιπόν, μετά από κάποιες δυσκολίες που είχαμε σαν ομάδα κτλ. Μπορέσαμε να πάρουμε κάποιον εξοπλισμό, ακόμα κάποιες κάμερες και κάποια άλλα, τώρα δεν χρειάζεται να τα δείξω. Λοιπόν, η κάμερα είναι αυτή, μισό λεπτό. Είναι μια Panasonic V160. Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε, ελπίζω να με βλέπετε, τραβάω το κινητό τώρα. Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι για έρευνα. Είχαμε υπολογίσει να την κάνουμε την έρευνα. Με κάποιες δυσκολίες από τα παιδιά που δουλεύουν, από μένα, από το ένα από το άλλο, δεν έγινε ακόμα. Εμείς πιο σύντομα έχουμε κλείσει το που θα πάμε για έρευνα. Αυτά ήθελα να σας πω. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας γιατί μας στηρίζει αυτό. Και τα λέμε και πολύ σύντομα.